Σου φαίνεται απλά μια σκεπαστή? Είμαι σίγουρος ότι τέτοια σκεπαστή κοτόπουλο δεν έχεις ξαναφάει. Αυτή είναι η γίγα σκεπαστή κοτόπουλο και πάμε να σου πω πώς τη φτιάχνουμε. Πάμε να δούμε πώς τη φτιάχνουμε. Βάζουμε 2 πίτες. Βάζουμε τυρί ένταν που λιώνει. Βάζουμε γύρο κοτόπουλο. Βάζουμε και σως μαγιονέζας. Και σκεπάζουμε. Κόβουμε την πίτα στα 4. Βάζουμε το πιάτο. Βάζουμε πατάτες, πάντα φρέσκες, και βάζουμε και γιαούρτι. Εμείς εδώ στην Κρήτη πάντα το αγαπάμε το γιαούρτι. Τολμάς να δοκιμάσεις την πιο ωραία σκεπαστή σε όλο το Ηράκλειο? Έλα στο Chicken Fresh 62 Μαρτύρων 104.